Ο επίλογος του τελευταίου ομιλητή μας μάλλον μας αποζημίωσε για όλη την προσπάθεια και για τη Φρίντα και τη δουλειά της και το βιβλίο της που πιστεύουμε ότι πρέπει να κοσμεί κάθε σπίτι, κάθε βιβλιοθήκη. Όλοι έχουμε παιδιά, καινούργιες γενιές πρέπει να την ξέρουν, να τη μάθουν. Και εδώ πρέπει να πω ότι θα πρέπει, και μια και είναι και ο κύριος Δήμαρχος εδώ, να ασχοληθούμε και λίγο με τις βιβλιοθήκες, με τη βιβλιοθήκη της πόλης μας, με τις σχολικές βιβλιοθήκες του Καλλικρατικού Δήμου, γιατί δεν έχουμε και τίποτα άλλο πια, έτσι όπως είναι τα πράγματα. Αν χάσουμε και τις αξίες μας, που ήδη τις έχουμε χάσει, θα έχουμε χάσει και τις επόμενες γενιές. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να στραφούμε στην παιδεία, στον πολιτισμό, γιατί εν τέλει δεν μας μένει και τίποτα άλλο. Ο Νίκος ο Φουσιάνης, τον ξέρετε όλοι, είναι ο δάσκαλος, ο φιλόλογος που δούλεψε το θεατρικό φεστιβάλ των παιδιών της πόλης μας. Είναι αυτός που μου απαγόρευσε να πω οτιδήποτε για εκείνον. Εγώ όμως θα πω ότι κάνει μια πολύ σημαντική δουλειά. Δεν είναι η πρώτη φορά που συνεργαζόμαστε σε εκδήλωση του Πάμισου. Δεμένος με τα παιδιά του, με τους μαθητές του, προσπαθεί να τους μεταλαμπαδεύσει την αγάπη για το θέατρο, για το αρχαίο δράμα. Και αυτό ίσως είναι η σημαντικότερη δουλειά ενός δάσκαλου, ενός καθηγητή, ενός φιλολόγου, που δεν στέκεται στη στήρα γνώση, αλλά προσπαθεί να ανοίξει τους ορίζοντες των μαθητών του και έτσι δίνει μια παρακαταθήκη για τους αυριανούς πολίτες. Η ομάδα του, τα παιδιά, θα μας διαβάσουν ποίηματα της Φρίντας με δικό τους τρόπο, όπως εκείνα ξέρουν και όπως ο δάσκαλός τους τα έχει διδάξει. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συμπατριώτες, φίλες και φίλοι, αγαπητοί και μαθητές και αγαπητές μαθητρές. Διαβάζοντας τις τρεις ποιητικές συλλογές της Φρίντας Λιάπα που μας παρέδωσε ο πρόεδρος του Συλλόγου Πάμισος για να επιμεληθούμε την δική μας συμμετοχή, αισθανθήκαμε σαν να είμαστε μέρος των σεναρίων της ζωής της, σαν να βρισκόμαστε στις παρέες της και μοιραζόμαστε τους προβληματισμούς της, σαν να μας εκμυστηρευόταν τη σκέψη της. Με ένα προσωπικό ημερολόγιο μοιάζουν οι ποιητικές συλλογές της, στις οποίες η Φρίντα φαίνεται να παλεύει καθημερινά με τη μοίρα της. Λογική και συνέστημα συνυπάρχουν. Προσπαθεί να τα ελέγξει. Δεν αφήνει να υπερισχύσει κάποιο από αυτά. Ακόμα και στις απογοητεύσεις και στις χαρές συμπεριφέρεται με μέτρο. Η ποίηση της Φρίντας Λιάπα ήταν μια παράλληλη πραγματικότητα στη ζωή της. Οι ταινίες της είναι κάποιες φορές προβολή με εικόνες, με λόγο και με μουσική των ποιητικών σκέψεων και συναισθημάτων της. Στα ποίηματά της φαίνεται σαν να σχεδιάζει τους θεματικούς άξονες των ταινιών της. Από αυτό το έντονα βιωματικό και αποσπασματικό ποιητικό υλικό των τριών συλλογών της, προσπαθήσαμε με τα παιδιά του Θεατρικού Ομίλου, του Λυκείου Μεσίνης, να επιλέξουμε και να σας παρουσιάσουμε ό,τι νομίζαμε ότι θα μπορούσε να σκιαγραφίσει καλύτερα τη Φρίντα Λιάπα. Καλώ στο βήμα την Μαριά Τζελα Αποστολοπούλου, τη Γεργιοπούλου τη Μαρία, την Μαρία τη Ζηλίκα και το Λευτέρη του Παναγιωτόπλου, οι οποίοι θα επιμεληθούν την επόμενη παρουσίαση. Ευχαριστώ. Με μόνο οδηγώ το ένστικτο, το μάτι της καρδιάς. Την καταγωγή μου ποτέ δεν φοβήθηκα. Η κόρη του πατέρα μου είμαι. Η Φρίντα έχει επίγνωση των πράξεών της. Μου έλεγε ο πατέρας όταν ήμουν ακόμα μικρή. Τόσο μικρή που δεν αναγνώριζα τις λέξεις, μόνο τις φωνές. Η κόρη της μάνας μου είμαι. Άκου. Άκουσε τη ζωή τον ατελεύθητο ψήθυρο. Και μην τρομάζεις πια. Το παιδί που κλαίει, κανείς δεν το θέλει. Σβήνει τον κόσμο. Γράφει το πρόσωπο. Η παιδική μου φίλη έγινε ένας άνθρωπος χρήσιμος. Μύριζε άγουρο μανταρίνι. Γέρασε πάνω στο ίδιο εργόχειρο. Μελαγχολική κατάφαση ζωής,
που πασχίζει να κρατήσει την αξιοπρέπειά της. Όπως το έλεγε και η μητέρα, να μην δίνουμε δικαιώματα του κόσμου. Εγώ του κόσμου είμαι. Εγώ είναι. Όλα ξέρω γιατί γίνονται και πώς λειτουργούν. Το μυαλό μου με βοήθησε να καταλαβαίνω. Οι ευαίσθητοι αμήνονται στη ζωή κι αργού. Και η λαχτάρα του συνήθισε να πατάει το φρένο. Δύναμη της αγάπης, ισοδύναμη, και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση και ιδιότητα. Εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη, και γυρνάω στην αθωότητα, την παλιά μου την ταυτότητα. Ξέρω τι σημαίνουν και τι εννοούν. Το μυαλό μου με συντόνισε στο καινούριο μήκος. Οι ευαίσθητοι παθαίνουν και παρανοούν. Λες κι ο κόσμος το κανόνισε να γλιτώνει ο λίγος. Ισοδύναμη, και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση και ιδιότητα. Εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη, και γυρνάω στην αθωότητα, την παλιά μου την ταυτότητα. Θα τολμήσει τη φράση, την κίνηση. Τα σπίτια έχουν παράθυρα, μα τα παιδιά έχουν τα άστρα. Απαρηγόρητο φεγγάρι αυγουστιάτικο, γέμιζε εσύ, γέμιζε, γέμισέ με. Ανοίγει την πόρτα, βγαίνει στον κόσμο, αφήνεται στις μυστηριώδεις φωνές. Αδιαφορεί για το ποιητικό στοιχείο. Παραδίνεται σε μια βία υπόγεια. Ξέδωμα και ξόδεμα. Εφρός είναι ο μεθύσι της ψυχής. Το κρύο γέλιο του νου, γιατί δεν σταματά. Και τι να πρωτοθυμηθώ. Τι να πρωτοξεχάσω. Άσπρα μεσημέρια, αγριοπερίστερα. Κατακόκκινος ο ήλιος στο στήθος του απογεύματος. Βαρύ, πικρό, ολόγιωμο κι απόψε το φεγγάρι. Ανάγκη συγκομιδής και απολογισμού. Φοβίες και προοπτικές. Ευτυχίες και μνήμες. Όταν τη ρωτούν λοιπόν πότε έφυγε από το χωριό,
δεν απαντά όταν πέθανε ο πατέρας, αλλά αναφέρεται σκέτα στην ηλικία της. Στο χωριό, όταν ήταν ακόμα μικρή, η λέξη περιβόλια ακουγόταν περβόλια. Αυτή η απάλληψη του γιώτα είναι ο χρόνος για να διανυθεί και προς τα μπρος και προς τα πίσω. Να.
το πάθος που με φέρνει στα μάτια σου να κρύβομαι μια άνοιξη που τόσο λαχταρούσε. Και σαν παιδί που παίζει στα δάχτυλα σου κρύβομαι τον ερώτα, τον ερώτα κερνούσα. Τον ερώτα, τον ερώτα κερνούσα. Κι εγώ που ξέρω να αγαπώ, χρόνια τώρα προσπαθώ με αγάπη και στοργή να κάνω μια προσευχή. Κι εγώ που χρόνια προσπαθώ την αλήθεια να σου πω, μα εσύ χάνεσαι στο φως σαν να σε διαφάνος Θεός. Να, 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 να. Πανικόβλητες οι παιδικές οι νύχτες, οι νύχτες οι κρυφές της εφηβείας. Δαφνοστεφείς και αδέξιες οι νύχτες της αγάπης. Ανέραστο κορμί, έρμεο της επιθυμίας, δέσμιο της αγάπης. Δεν μπορώ να το μωρώξω. Κινούμε στις παρελθούσες οι αχές και στα μεσημβρινά εμβατήρια. Στην επιστροφή της άνοιξης και στην προοπτική χειμώνος μέσα σε εκείνη τη θάλασσα. Τις γνωστές κινήσεις εξαντλώντας, κινούμε στον χωρίς δάκρυ χρόνο και στον χωρίς όνομα τόπο. Αγαπώ σημαίνει αρνούμε. Σε αγαπώ σημαίνει αρκούμε. Ξανά μανά, παιχνίδια και ενίγματα. Απλά κι αγαπημένα πράγματα δικά σου καθημερινά, σαν να περιμένουν αυτά μαζί με μένα να έρθεις για χαράξει για στερνή φορά. Πάλι μας η αγάπη την κάμαρα γεμίζει σαν ένα τραγούδι που λέγαμε. Πρόσωπα και λόγια και το όνειρο που τρίζει σαν θα ξημερώσει τι θα είναι αλήθινο. Όλα σε θυμίζουν απλά κι αγαπημένα πράγματα δικά σου καθημερινά.
η πιο καλή μας φίλη. Άλλο στην ταβέρνα, άλλο σινέμα. Μόνη μου διαβάζω το γράμμα που είχε στείλει. Μπαρ. Τραβλίζω μεθυσμένους στίχους. Εσύ εκεί, ψάχνοντας τη μνήμη πίσω από τα επίθετα. Αγέροχος και διθυραμβικός. Έκπληκτος και ανηλεής. Τα ευαισθησίας μας, εις τα σαγιάς και τα ζρήμας. Και εις όλα τα μπαρ της Αθήνας. Αλέξη, πες μου αν με θυμάσαι. Απ' το Τζόνι Κιτάρι βγήκα και τους πειρατικούς σταθμούς. Σχέση άλλη δεν ξέρω. Πάρε ξεκίνη του Μπόκαρ και Τζιμπακόλ, του Τσιτσάνι και Τσιμίνου. Αυτά αγαπώ. Ακριβώς όπως εσύ αγαπάς το μαύρο γάτο σου. Η μυστική βροχή, το μελαγχολικό πορτρέτο της μητέρας σου και τη θάλασσα καθώς αλλάζει χρώματα. Ανώ του
ερυπιώνας κορμί. Τα χέρια προδίδουν την ηλικία. Γέρασε με την ανυπομονησία της νιώτης. Απέναντι στο μεγάλο πόνο έβαζα το μεγάλο στόχο. Συνήθως δεν άντεχα στη διαδρομή, αλλά περνούσε ο μεγάλος πόνος. Ο χρόνος είναι τώρα πάλι δικός μου. Το σώμα το ίδιο και αυτό. Άχρηστα και τα δύο, αλλά δικά μου. Το μυαλό θα τα κάνει χρηστά και χρήσιμα. Η τρύπα χάσει στο κέντρο. Κάνω κύκλους γύρω τριγύρω. Κάνω πως δεν φοβάμαι. Της μαύρης τρούπας λέω, του τάφου μας Γρηγόρη. Ο θάνατος είναι βασιλιάς. Γι' αυτό λέμε, τα μάτια του βασίλεψαν. Αν κάποτε στα βροχιά
το πιαστείς. Καλής δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες στην άκρη τη σωστή. Πεις για τα παιδιά, από ό,τι φαίνεται έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα. Αυτό εμείς έχουμε να πούμε, ότι πραγματικά είναι η ελπίδα. Να πούμε εδώ ότι τελειώσαν.